Καλό σας απόγευμα. Καλό σας απόγευμα με πάρα πολλά χαμόγελα. Περισσότερα χαμόγελα και ο λόγος δεν είναι μόνο ότι έχουμε ευχάριστη διάθεση, όπως άλλωστε καθημερινά και σας έχουμε ετοιμάσει μια πολύ πλούσια σε θεματολογία εκπομπή, αλλά γιατί στο πρώτο μέρος της εκπομπής φιλοξενούμε έναν πάρα πολύ γνώριμο στους περισσότερους χρήστες του διαδικτύου, τον Αλέξανδρο Κοντοπίδη, ο οποίος βρίσκεται στις Σέρρες. Καλώς ήρθες, Αλέξανδρε. Γεια σου. Καλώς ήρθες. Και είναι η πρώτη φορά που έρχεσαι στις Σέρρες. Πρώτη φορά, ναι. Πρώτη φορά. Και σήμερα το βράδυ θα δώσεις μία... Θα κάνω μια παράσταση στο Vox. Ένα 2ωρο σουρεαλιστικό αφηγήσεων. Και ό,τι ήθελε προκύψει. Θέλω λίγο να μου πεις γενικότερα πώς ξεκίνησε όλο αυτό. Ναι. Όλοι σε έχουμε γνωρίσει, περισσότεροι δηλαδή σε έχουμε γνωρίσει μέσω διαδικτύου, από έτσι διάφορα σκέτς, πώς να το πω έτσι. Μονόπρακτα, να το πω, μονόπρακτα Κοντοπίδη. Okay. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Γιατί είσαι άνθρωπος που έχει σχέση με το χώρο της τηλεόρασης, συγκεκριμένα τον βίντεο κλιπ. Δεν είναι δηλαδή ένας τυχαίος που μπορεί κανείς να το έχει σκεφτεί και έτσι, ότι είσαι κάποιος που απλά ήθελε να ασχοληθεί με το συγκεκριμένο κομμάτι. Αρχικά, βασικά, εμείς ασχολιόμασταν με βίντεο κλιπ αυστηρά και ψάχναμε έναν τρόπο να αυξήσουμε το πελατολόγιο μας και το κάναμε με τρόπο χιουμοριστικό, ας πούμε. Ωστόσο, είδαμε στην πορεία ότι αυτό τονίστηκε, του δώσαμε δικιά του πορεία. Και φτάσαμε στο σήμερα, ας πούμε, που μας γνωρίζουν για αυτό αυστηρά. Και ναι. Πότε άρχισε αυτό όλο σαν ιδέα, σαν κόνσεπτ? Πριν 2 χρόνια περίπου. Αλλά το μεγαλύτερο μπάμ, ας πούμε, έχει κανένα εξάμηνο πόσο. Και τα λοιπά, ναι. Από τότε πάρεις επιστολές κυρίως, δηλαδή αυτό το κομμάτι. Έχεις και συγκεκριμένες ενότητες, να το πούμε έτσι, αντικείμενο σε κάθε φορά. Ποιες είναι οι ενότητες σου, για όσους τις γνωρίζουν, εκτός από τις επιστολές? Είναι επιστολές και κατά βάση είναι επιστολές τα online και τα ponzi που είναι οι συνεντεύξεις με άλλους, ας πούμε. Τα online φανταστικές συνεντεύξεις. Όχι, είναι προσκεκλημένος. Απλά τώρα πλέον είναι πιο ωραία. Αλλά άμα μας γυαλίσει κανείς, τον φωνάζουμε και κάνουμε μια συνέντευξη εντός εισαγωγικών, ας πούμε. Τα online, τα οποία είναι διδακτικού περιεχομένου, και οι επιστολές, στις οποίες, ας πούμε, μιλάμε σε κάποιον γνωστό ή που μας έχει κεντρήσει το ενδιαφέρον για τον ΑΒ λόγο. Ωστόσο και αυτό θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ότι είναι διδακτικού περιεχομένου, γιατί πετάμε μερικές φορές την απλητά του στη φορά. Και ακόμα δεν μας έχει γυρίσει μπούμεραν γι' αυτό, αλλά θα δούμε. Ως κόνσεπτ, το αρχικό κόνσεπτ, όταν άρχισε δηλαδή όλο αυτό για το promotion βέβαια της δουλειάς σας, ήταν τι, ότι θα λέμε διασκεδαστικές ιστορίες, θα καυτηριάζουμε επικαιρότητα, θα καυτηριάζουμε πρόσωπα, θα διακομωδούμε, γιατί είσαι πολύ αυστηρός. Πες μου, απάντησα μου σε αυτό και θα σε ρωτήσω μετά. Δεν θυμάμαι τι με ρώτησες. Σαν κόνσεπτ, είπαμε να διαφημίσετε τη δουλειά σας. Είπες αρχικά. Αλλά ως τι δηλαδή στην αρχή, πώς ήθελες να περάσετε δηλαδή? Τη δουλειά μας. Προσπαθούσαμε να ανοίξουμε τον κύκλο γνωριμιών μας. Αυτό ήταν κατά βάση. Ναι, τι. Ναι. Άλλο. Ναι, θέλετε να ανεβάσετε στο YouTube κάποια βίντεο, έτσι. Ναι. Αυτά πρέπει να έχουν κάποιο κόνσεπτ, σωστά? Ναι. Όχι, στην περίπτωσή σας, από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι, πρέπει να έχει μωρά ένα κόνσεπτ, έχει έναν άξονα, κάτι. Ναι, αυτός ο δικός άξονας ποιος είναι? Δηλαδή, λες, ας πούμε, θα βγω παράδειγμα τώρα, θα σου πω άλλο παράδειγμα. Βγαίνει ο άλλος, τραγουδάει. Βγαίνει η άλλη, δείχνει, ας πούμε, μακιγιάζ. Βγαίνει ο ένας άλλος, έχει ένα συγκεκριμένο κόνσεπτ στο μυαλό του. Εσένα το δικό σου το κόνσεπτ ποιο ήταν, ή δεν υπήρχε? Κάνω την πλάκα μου. Ναι. Δεν είναι ότι είχαμε κάτι να πεις ότι είναι αυστηρά, είναι χιουμοριστικό ή το ένα. Προσπαθούσαμε στην αρχή και ακόμα να αποφύγουμε, ας πούμε, την ταμπέλα, γιατί δεν έχει και πολύ νόημα, ας πούμε, για ποιο λόγο. Δηλαδή, από μόνο του δεν πολύ στέκει αυτό το. Θέλω να πω, άρα δηλαδή βγήκες να κάνεις την πλάκα σου ουσιαστικά. Να το πούμε έτσι πιο απλά. Κοίτα να δεις. Ήταν μια περίοδος, ας πούμε, που μας υποκινούσε καθαρά η απελπισία και το μαύρο χιούμορ μέσα από την απελπισία. Γι' αυτό δεν σ' αρέσει ο τείχος. Το κατάλαβα. Ο τείχος. Θα τον πάρω σπίτι μου αυτό τον τείχο. Θα τον πάρω σπίτι μου και θα τον κάψω σπίτι μου. Γιατί να τον κάψεις? Όχι. Τέλος πάντων, συνεχίζεις εσύ. Θα πούμε ναι, και μας υποκινούσε αυτό, ας πούμε, και είχαμε καθαρά πειραχτική διάθεση προς τα πάντα. Και δεν θεωρούσαμε ότι κάνουμε χιούμορ, απλά κάναμε μια επιστολή σε αυτόν, και λέγαμε αυτό που θέλουμε. Αλλά μπορεί να βγαίνει αστεία, αλλά εμείς, ξέρεις. Λέγατε τα δικά σας. Ναι, σοβαρολογούσαμε. Όχι, ψηλό, σοβαρολογούσατε. Οκ. Εντάξει. Ωραία, όχι, για ποιο λόγο στο ρωτάω? Γιατί βλέπω, ας πούμε, μέσα από τα βίντεο που έχω δει κατά καιρούς, δεν μπορώ να τα δω όλα, γιατί σε κάποια είσαι πολύ αυστηρός και πολύ σεξιστής, νομίζω. Αλήθεια. Έτσι το βλέπω εγώ στα γυναίκα. Τέλος πάντων, ορισμένα που έχω δει, βλέπω ότι
Δίνεις και την αίσθηση ότι έλα μωρέ, εντάξει, δεν βαριέσαι, ενώ τώρα σε βλέπω λίγο πιο διαφορετικό από τα κλιπ, δηλαδή Ναι. πιο συγκροτημένο, να το πω και δημόσια. Κοίτα, είναι... Δηλαδή δεν έχεις αυτά... καμία σχέση με εκεί, καμία σχέση. Σε όλα αυτά, κοίτα, σε όλα αυτά Καταλαβαίνεις τι υπάρχει εννοώ. μια φιγούρα, εντάξει. Και αυτή η φιγούρα είναι αυτός ο άνθρωπος που λέει αυτό που σκέφτεται, ας πούμε, Ναι. που πράττει έτσι με τρόπους μη συμβατικούς, ας πούμε. Είναι προβληματικός αυτό. Αυτή η φιγούρα είναι προβληματική. Μπράβο, είναι ας ένας πούμε. ρόλος, δεν είσαι εσύ. Ναι, είναι ρόλος, είναι ρόλος. Είναι το χιούμορ που θα κάνουμε παρέα. τα ιστορικά αστεία της παρέας, ας πούμε. Ωραία. Δεν είναι θα κυκλοφορήσει ποτέ ένας άνθρωπος έτσι στον κόσμο και θα συμπεριφέρονταν έτσι. Όχι, είναι ρόλος, είναι φιγούρα. Μπράβο. Πηγάζει από κάποια χαρακτηριστικά, αλλά είναι Ρόλος. κατασκευασμένο. Ωραία, ναι, γιατί είναι τόσο καλά δοσμένο, εκεί θέλω να καταλήξω, τόσο καλά δοσμένο που εγώ όταν το είχα πρωτοδεί, δεν σου κρύβω και εγώ τους τελευταίους μήνες τα ανακάλυψα, όπως είπες και εσύ, και λέω τώρα, τι είναι αυτός ο άνθρωπος, ναι. είναι άνθρωπος λογικός, είναι normal, καταλαβαίνεις τι εννοώ, Ναι, γιατί γίνεται όλο αυτό και τώρα σου λέω που σε είδα από κοντά και μιλάμε, λέω ναι, όντως εντάξει, είναι ρόλος, Ναι. είναι ρόλος. Για ποιο λόγο είσαι τόσο σεξιστής, αν μου επιτρέπεις, δική μου άποψη. Το κλειδώσαμε, είμαι σεξιστής, τελείωσα. Εγώ το λέω. Γιάννη, Στην Αθήνα θα με κυνηγάνε τώρα φεμινίστρες και αναρχικοί. Ευχαριστώ πολύ. παρακαλώ. Τώρα είχα ανάγκη και για τρέξιμο, κατάλαβες. Όχι τίποτα άλλο. Δεν είμαι σεξιστής, αλλά θα σου πω να σου καταλάβεις. Μεγαλώνοντας, όχι μόνο εγώ, όλοι οι άνθρωποι, αλλά τώρα μιλάω για μένα. Μεγαλώνοντας, μεγάλωσα στην νοοτροπία των γηπέδων και των συζητήσεων των οπαδικών και των συζητήσεων μεταξύ άντρων και όλα αυτά τα στοιχεία που απορροφούσα αριστερά και δεξιά, ας πούμε, τα ξεβράζω τώρα μέσα από μια, ας πούμε, πολύ τραβηγμένη φιγούρα. Κατάλαβες. Δεν είναι ότι είμαι σεξιστής, είναι ότι στην καθημερινότητα οι άνθρωποι Μιλάνε έτσι. μιλάνε, συμπεριφέρονται και σκέφτονται, έστω και αν μην το νιώθουν. Είναι ο τρόπος τους, ο καθημερινός, ο γνωστός κτλ. Δεν είμαι σεξιστής, ας πούμε, κτλ. Είναι ότι φέρνω στη μούρη τους πολλές φορές, φέρνω μπροστά αυτό που υπάρχει. Ισχύει. Απλά δεν το βλέπουμε. Ναι, και δεν είναι θέμα να έχω ιδιαίτερη, ας πούμε, συγκεκριμένη συμπεριφορά σε γυναίκες ή δεν ξέρω εγώ σε τι. Δεν υπάρχουν αυτά, όχι, δεν κάνω. Ωραία. Μ' αρέσει που είσαι ευαίσθητος. Ναι. Γιατί στα βίντεο του μας βγάζει κάτι άλλο, αλλά είσαι ευαίσθητος και μ' αρέσει αυτό. Όχι, αγάπη μου. Άρα λοιπόν είπαμε, είναι μια φιγούρα η οποία είναι παρατραβηγμένη για ευνόητους λόγους. Δεν είσαι εσύ 100%. Όχι, χρειάζεται να είναι τραβηγμένη η φιγούρα μου για να μπορεί πώς το λένε, να αποσταθείς κάποιος εύκολα. Έτσι είναι. Καλικατούρα μέσα εισαγωγικά, Ναι. όπως μιλάμε στη γλώσσα πιο πολύ της τηλεόρασης. Άρα λοιπόν εκφράζεις αυτά που λένε οι φίλοι, οι παρέες, σε σταματάνε στον Αυτά δρόμο. που λένε όλοι, αυτά που υπάρχουν, αυτά που συμβαίνουν, αλλά υπάρχει αυτό το, πώς το λένε, οι πλαστικές συμπεριφορές, το ψεύτικο, το δίθεν. Βέβαια, ναι. Το Κατάλαβες. τραβηγμένο. Και δεν τους αρέσει αυτό. Και ειδικά στο χώρο της τηλεόρασης υπάρχει αυτό το πράγμα. Κατάλαβες. Και δεν είναι αρεστή για τέτοια φιγουρά. Η διθενιά. Το δίθεν, δίθεν. ναι. Δεν ξέρω τώρα πώς να το χαρακτηρίσω αυτό το πράγμα. Μια ψευδοηθική τάχα. Ναι. Ενώ Ένας δεν ισχύει. καθοπρεπισμός. Ναι. Που ουσιαστικά δεν υπάρχει από ό,τι μας λες. Δηλαδή, άμα δεν υπήρχε αυτό, Ναι. δεν θα υπήρχε ούτε αυτό που κάνω. Ναι, καταλαβαίνω. Άρα δηλαδή είναι και πηγή έμπνευση όλο αυτό, σαν Ναι, αντίδραση. εννοείται ότι είναι αντίδραση. Εννοείται. Εννοείται.